Έχουμε κλείσει, αλλά θα κάνουμε και... Έχουμε δώσει την αποκαταβολή σε τέτοιο. Εδώ. Όχι, όχι εδώ. Α. Αλλά θα κάνουμε... Τραβάς. Όχι, είναι και εγώ πλάκα είμαι. Τι. Όσο κάνετε βλακίες θα τραβάω, δεν καταλαβαίνω, γι' αυτό είναι. Δεν θέλω να τραβάς βίντεο, το τραβάς φωτογραφία. Δεν σου λέω. Φωτογραφία. Πώς το λένε. Τον καιρό έκανα να μου πει το ναι. 8 χρόνια. 8 χρόνια. Ψέματα λέει, ψέματα. Αλλά πάνω στο 8. Είχα πέσει στα γόνατα και τίποτα, δεν έπεφτε. Πάνω στο 8 όμως ασφάλισε για πάντα. Γιατί 8 είναι για να είναι άπειρο. Αφού φαντάζομαι ότι βγήκες από την πόρτα και έφυγες από το σπίτι στάνταρ. Άντε από εδώ τόσο καιρό. Έφυγα για λίγο. 10 μέρες ήταν ξαναγύρισα. Έχω εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Εσύ που ξέρεις για το γαμπρό, μικρός κατουριότανε στο κρεβάτι του. Βεβαίως. Πες μου, πόσο ενοχλητικός ήταν μικρός. Πάρα πολύ, ήταν ανέκαθεν ενοχλητικός, όλοι που το λέμε. Να ρωτήσετε εδώ πέρα και συγγενείς, φίλους. Μη βεβαιώνω. Δεν μας άφηνε να κοιμηθούμε τα μεσημέρια. Ξύλο έριχνε. Αλλά και έτρωγε. Έτρωγε βεβαίως. Αυτά. Οπότε ευτυχώς το γλιτώσαμε από το σπίτι δηλαδή. Ναι, έτσι έφυγε, το ξεφορτωθήκαμε εμείς, πάει αλλού τώρα. Θες κι άλλο? Βρες ένα άπλητο των παιδιών, έλα. Ένα άπλητο των παιδιών. Αυτά δεν μπορώ να τα πω on κάμερα. Λοιπόν, αρχίζουμε τα βασικά. Πες μας το όνομά σου. Ο Γιάννης, είμαι αδερφός της Ευγενίας. Α, έχεις βίσμα δηλαδή εδώ, Ναι, εδώ έχω γονέα, δεν ήρθα έτσι. Για να κάνουμε από εγώ. Φτιάχνουμε αυτό. Ναι, ξαναπες το. Και... Πάμε γιατί κολλήσαμε. Ήμασταν, στους ευχόμασταν. Λοιπόν, τους εύχομαι τι. Πάμε. Βλέπω έχουμε λίγο τρακ με την κάμερα, έτσι δεν είναι αστείο. Δεν είμαι προετοιμασμένος. Σκέψου τι θα κάνεις στο Θοδωρή αν πειράξεις την αδερφή σου. Όχι, εγώ δεν θα κάνω τίποτα στο Θοδωρή. Άμα πειράξει την αδερφή μου, η αδερφή μου ξέρει να... Θα τα βρει μόνο, ξέρει θα τα βρει από εκεί, να βρει τη λύση. Θες κι άλλο? Μίλησέ μας για την Ευγενία, φοιτήτρια. Η Ευγενή φοιτήτρια, πολύ καλή φοιτήτρια. Δεν έχουμε πάρα πολλά νεύρα τότε. Τα παίρναμε στο κρανίο, πώς τα παίρνει η Ασπατσίνα, έτσι τα παίρναμε και εμείς στο κρανίο όταν γινόταν κάτι που δεν μας άρεσε. Μόνο αυτά ρέσκονται ορισμένοι και τρελαίνομαι. Ξεσαλώναμε, παίρναμε το αυτοκίνητο και βγαίναμε στη σχολή γιατί δεν μπορούσαμε οι κυρίες να πάμε με το τρένο. Και φοράγαμε τα μύρια που παράγαμε Marie Claire. Και κάναμε τους κοκότες στο κηλικείο, μεγάλη επιτυχία. Έχω εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Λες για το βόλο. Θες κι άλλο? Μήπως θέλει να κάνετε μια ευχή. Παιδιά, να ζήσετε. Το πρώτο μωρό στην Ασπασία μου. Το πήρε άσπα, το δεύτερο εσείς. Ναι. Όχι, μακριά από μένα το επόμενο, δεν το συζητάω. Και καλά να είμαστε και στην Ασπασία τα επόμενα. Αυτά. Θες κι άλλο? Μικρό κορίτσι δεν την ήξερα, αλλά σαν μεγάλο κορίτσι ήταν εκπληκτική. Εκπληκτική ή άτακτη. Άτακτη δεν ήταν πάντα διαφορετική. Αυτός που παντρεύτηκε καλός της είναι ή όχι? Καλό παιδί. Σίγουρα, έλα, πες αλήθεια. Πες Δεν μ' αφήνει αλήθεια. πολύ να το πλησιάσω. Καλό παιδί, πολύ καλό. Θες κι άλλο? Πείτε μου τώρα αν τα παιδιά έχουν κάποιο μειονέκτημα. Μειονέκτημα. Αποκλείεται. Είναι και βιβλιοτέκα. Αφρίκα είναι. Μας είπαν καλή νύχτα. Μειονέκτημα. Δεν μας είπα καλή νύχτα. Ξέρω εγώ τέτοιο. Λοιπόν, ο Θοδωρής να αγχώνεται λίγο λιγότερο. Γιατί θα γυράσει γρήγορα. Ναι, να μην αγχώνεται, δεν χρειάζεται. Χαλαρά. Έχω εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Θες κι άλλο? Είναι τεράστια ιστορία, θα τελειώσει η μνήμη μέχρι να την πω ολόκληρη. Εγώ 64, πάμε γερά. Είστε δυνατός? Να σε ρωτήσω τώρα κάτι πραγματικό. Ναι. Έλα, έκλεβες σχολή, έτσι ήταν σκράπα σίγουρα. Βασικά, ναι, αντέγραφε. Πρέπει να το υπολογίσουμε. Θες κι άλλο? Παιδιά, να ζήσετε. Περίμενε, δεν γράφουμε ακόμα. Γράψε. Πώς σε λένε εσένα? Χάλια. Χάλια σε λένε. Λοιπόν, με λένε Κωνσταντίνα. Ωραία. Τι επαγγελές Κωνσταντίνα? Μόλις έχω έρθει από σεμινάριο και είμαι χάλια και πώς το λένε?
Τι σεμινάριο έκανε? Χρωστάω στην Ευγενία γι' αυτό. Αν νόμιζα ότι χρωστούσε μαθήματα στη σχολή. Όχι ακόμα, εντάξει. Θα τελειώσανε, πάει. Βλέπω δεν δυσκολεύτηκες και πολύ στη συνέντευξη. Όχι, είμαι φοβερή. Τι τραγούδι θα πούμε, λέγε? Θα πω το να κάνω μια πρόβα. Ναι. Κάνε, ακούμε. Κάτσε να βάλω το καλό μου το προφίλ. Αν δεν ήμασταν τόση ώρα στο καλό. Δεν πω το η καρδιά αυτό που λέει όταν ψηλώνει. Η καρδιά σε ποιο πλοίο? Η καρδιά πονάει όταν ψηλώνει. Να το θυμάσαι μικρή μου καρδιά. Ωχ, Θεέ μου, με σένα δεν θα φύγουμε ποτέ από εδώ, μου φαίνεται. Έχουν κι άλλοι να κάνουν ευχές. Αυτό θα πεις πώς το λένε τελικά? Δεν ξέρω τι τραγούδι θα πω, το σκέφτομαι πάρα πολύ. Πρέπει να είναι πολύ ωραίο και πολύ σημαντικό γιατί σήμερα θα φύγω. Και δεν έπρεπε να φύγω κανονικά. Ελληνικό ή έπρεπε ξένο? να είμαι εδώ να στρίξω την Ευγενία να χαρώ μέχρι το πρωί για το γάμο. Λοιπόν, μπορώ να φύγω γιατί έχω και άλλη δουλειά. Σε ευχαριστώ. Εσύ φύγαινε. Είσαι η καλύτερη. Θες κι άλλο? Θα παντρέψει εσάς δηλαδή? Ναι. Να σας δώσω κάρτα μετά, Εννοείται. Μ' αρέσει το σκουφάκι σου βασικά. Και σκουφάκι δώρα αν με κλείσετε στο γάμο. Πώς το λένε? Ποιος από τους δύο είναι πιο όμορφος? Ναι. Ποιος από τους δύο είναι πιο όμορφος? Φυσικά. Τι? Φυσικά. Θες κι άλλο? Τι ρόλο παίζεις εσύ εδώ πέρα? Αστέρας γλάστρας. Ενίοτε. Τι φυτό έχει μέσα η γλάστρα? Είσαι από αυτά τα ηθαλή, αυτά που βγάζουν τις ρίζες, τα τεράστια. Κάτι άλλο, Κάτι άλλο, αλήθεια, εντάξει, να. Συγγνώμη, δηλαδή, ναι. Έχουν φωτογράφηση προσωπική. Εγώ η αλήθεια είναι ότι πάντα ήθελα να το κάνω αυτό το πράγμα. Να με απομονώσουν, να με βγάζουν με φωτογραφία. Βίντεο τραβάς τώρα ή φωτογραφία? Έχω εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Ποια πιστεύεις θα είναι σήμερα η δικιά σου χορευτική κίνηση? Ναι, αυτό θα είναι έκπληξη, θα δούμε, δεν ξέρω. Ανάλογα το κέφι. Και έχω άλλη μια τελευταία ερώτηση. Θα είναι πάνω ή κάτω από το τραπέζι? Κάτω, πάντα κύριοι. Έχω εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Ποιες είναι οι συμπληρωματικές σας δηλώσεις, δυνατά? Οι συμπληρωματικές μας δηλώσεις είναι ότι η αλήθεια είναι πως εμένα και την Ασπασία, Την άσπα. ως την Άσπα, όπως είναι το καλλιτεχνικό, Έτσι, μπράβο. μας ψηρίσανε τα αδέρφια μας. Τα αδέρφια μας, επειδή είμαστε μας τα μικρότερα, βάλανε- επειδή είμαστε μικρότεροι εμείς, μας έβαλαν να δουλέψουμε. Μας έβαλαν να κρατάμε καρταρόπα. Βεβαίως. Δεν μας αφήσανε ούτε να πιούμε, Τι δουλειά Ούτε κάνετε? να φάμε. ούτε να συμμετέχουμε στο τηλέφωνο. Να δουλέψετε από μικρά όπως είναι αυτά στο Βιετνάμ που ράβουνε παπούτσια αυτό? σας Παιδική βάζανε? εργασία. Ναι, παιδική εργασία. Ναι, δεν ξέρω, εμένα με δέρνανε κιόλας. Εσένα? Και εμένα. Εσένα? Ο αδερφός μου με έδερνε και ξέρω από το Γιάννη ότι και η Ευγενία τον Ναι, έδερνε. και εμένα με δέρνανε. Ναι. Με δέρνανε, η Ευγενία ιδιαίτερα. Είναι τραγικό θέμα αυτό, πρέπει να πάει στις εφημερίδες. Εμείς καταγγέλουμε αυτή τη στιγμή την ύφη και τον γαμπρό. Το γαμπρό και την Το γαμπρό και το πίθο. Βεβαίως, ότι μας έχουν ταλαιπωρήσει πολύ σαν μικρότερα Μας έχουν αδέρφια. παραγωνίσει κιόλας. Μας παραγώνισαν, ναι. Και από Αντί την να είμαστε εκεί εκδήλωση. πέρα και να χορεύουμε, είμαστε περιορισμένοι σε 2x2 Κοιτάξτε, όλοι σας. και φροντίζουμε τα απαρτά. Βεβαίως. Και αυτά είναι τα φιλικά μας για τα μικρή μας ύφη. Όλα αυτά για εσάς? Ναι. Και αυτό νερό είναι. Ναι, νερό.